Αγαπημένοι μου φίλοι, γεια σας! Σήμερα θα δούμε τις δυνατότητες που μπορούν να μας δώσουν σχεδιαστικά απλοί κρίκοι. Ενσωματώνοντας λίγους κρυστάλλους, μας δίνουν ένα ιδιαίτερο μπρασελέ. Παίρνουμε λοιπόν ένα λεπτό σιρματάκι και με τη βοήθεια του μυτοτσίμπιδου δημιουργούμε μια θηλιά. Περνάμε το κρύσταλλό μας και κλείνουμε με τον ίδιο τρόπο. Τώρα θα περάσουμε τις θηλιές στον κρίκο. Και κλείνουμε προσεκτικά. Ολοκληρώνοντας την πρώτη φάση, αρχίζουμε να ενώνουμε τους κρίκους μας. Παίρνουμε ένα κλειστό κρίκο, βάζουμε από πάνω το κρύσταλλό μας και με έναν ανοιχτό κρίκο του συνδέουμε. Το ίδιο κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Ζευγαρώνουμε τους κρίκους . Και δημιουργούμε μια διπλή αλυσίδα. Προσθέτουμε με ιδιαίτερη προσοχή τους κρίκους στην αλυσίδα μας για να έχουν την ίδια φορά. Τελειώνοντας, κλείνουμε την αλυσίδα μας με ένα παπαγαλάκι και θα στολίσουμε το κλείσιμο με έναν ωραίο κρύσταλλο. Το κόσμημά μας είναι έτοιμο.